Καταρχάς, να ξεκινήσω την κουβέντα μου ότι δεν είμαι και ο καθήλυνα αρμόδιος να απαντήσω για θέματα που άπτονται των εποχικών συναδέλφων μας. Θα έπρεπε να υπήρχε φυσική τους παρουσία. Τώρα, στο ερώτημα του κυρίου Μουλκιώτη, προς τι καθυστέρηση έναρξη διαδικασιών εκδήλωση προκήρυξης για πρόσληψη εποχικών συναδέλφων. Κύριε Μουλκιώτη, αυτό το ερώτημα μάλλον θα έπρεπε να το κάνετε στην ίν φυσική ηγεσία και στη τέος πολιτική ηγεσία. Για ποιο λόγο αυτή υπάρχει η ανησυχητική για μένα προκήρυξη, αργοπορία στην εκδήλωση προκήρυξης, από την άποψη ότι ακόμα και αν υποθέσουμε ότι τη Δευτέρα 18 Μαρτίου ξεκινάνε οι διαδικασίες, θεωρώ, σύμφωνα με τις διαδικασίες που υπάρχουν σε αυτή την προκήρυξη, κατάθεση αιτήσεων, κυρώσεις, ενστάσεις κτλ., αθλήματα και εκπαίδευση, νομίζω ότι τα μέσα Ιουνίου θα είναι το πιο σύντομο χρονικό διάστημα που θα μπορούσαμε να έχουμε 2.500 εποχικούς συναδέλφους στο κομμάτι της δασοπροστασίας, στη διαφύλαξη του φυσικού και πολιτιστικού μας πλούτου. Αυτή λοιπόν είναι η ανησυχία μου, γιατί θα έπρεπε με το πέρας της αντιπυρικής περίοδου, την περσινή αντιπυρική περίοδο αναφέρομαι, να ξεκινήσουν με εντατικούς ρυθμούς οι διαδικασίες για το σχεδιασμό της νέας αντιπυρικής περίοδου και όχι να συζητάμε 15 Μαρτίου για το αν και πότε θα προσληφθούν 2.500 εποχικοί, για το αν και πότε θα προσληφθούν 300 συνάδελφοι δασικών επιχειρήσεων, για το αν και πότε θα προσληφθούν 150 οδηγοί για το νομό Αττικής, που είναι και ένα αίτημα της Ομοσπονδίας μας. Επαναλαμβάνω, δεν θα αναφερθώ άλλο στο θέμα των εποχικών. Αυτό όμως έχει άμεση σχέση με το μόνιμο πυροσβεστικό προσωπικό, γιατί επαναλαμβάνω, εδώ βρίσκομαι ως πρόεδρος της πολυπληθέστερης και μεγαλύτερης ομοσπονδίας στον χώρο των εργαζομένων του πυροσβεστικού σώματος. Αυτή τη στιγμή, στο μόνιμο πυροσβεστικό προσωπικό υπάρχει ένας αναβρασμός. Είναι η πιο επίοικης έκφραση που μπορώ να χρησιμοποιήσω. Υπάρχει ένας αναβρασμός γιατί μετά το πέρας της αντιπυρικής περίοδου πέρσι, η οποία επεκτάθηκε μάλιστα μέχρι 15 Νοεμβρίου, ενώ θα περιμένανε όλοι οι συνάδελφοι, και αυτό περιμέναμε δηλαδή, όλοι οι συνάδελφοι να επανέλθουμε σε φυσιολογικούς ρυθμούς της προσωπικής, της οικογενειακής και της υπηρεσιακής μας ζωής. Αυτό δεν έγινε, γιατί από τις 16 Νοεμβρίου κιόλας και μέχρι και χθες, γιατί είμαι και άρτια φυθής από μια περιοδία στο νομό Λακωνίας, το μόνιμο πυροσβεστικό προσωπικό βρίσκεται σε μια κατάσταση μόνιμης αυξημένης ετοιμότητας, σε μια κατάσταση γενικής μερικής επιφυλακής. Μα για τα χιόνια, μα για πιθανές βροχές, μα για το παγετό, μα για τον επερχόμενο σεισμό στη Σαντορίνη, μα για οτιδήποτε. Υπάρχει λοιπόν ένας αναβρασμός στο μόνιμο πυροσβεστικό προσωπικό και δίνω μεγάλη σημασία σε αυτό, γιατί ενώ είχα μια περιοδία τριήμερη στον νομό Λακωνίας και σε 6 πυροσβεστικούς σταθμούς, αυτό που αντίκρισα ήταν μια μεγάλη και σημαντική για εμένα υποστελέχωση των πυροσβεστικών υπηρεσιών, και ταυτόχρονα αυτό συνδυάζεται με τον αυξημένο μέσο όρο ηλικίας των συναδέλφων, που όπως και σε όλη την Ελλάδα ξεπερνάει τα 50 έτη σε όλους τους σταθμούς και τις υπηρεσίες, με ό,τι αυτό συνεπάγεται στο επιχειρησιακό σχέδιο. Το μόνιμο πυροσβεστικό προσωπικό θα περίμενε αυτή τη στιγμή, το χειμώνα τουλάχιστον, να του χορηγηθούν κάποιες από τις 2 εκατομμύρια ημέρες ρεπό ημερησίων αναπαύσεων που το οφείλονται, κάποιες από τις 600.000 ημέρες αδειών που τους οφείλονται, και αυτά τα νούμερα είναι της Ομοσπονδίας, γιατί με επίσημο έγγραφο προς τη φυσική μας ηγεσία έχουμε ζητήσει τη χορήγηση των συγκεκριμένων στοιχείων, τα οποία πλησιάζουν αυτά τα μεγέθη. Και σας ρωτώ, πέστε μου, σε ποιο εργατικό δίκαιο προβλέπετε σε εργαζόμενο να οφείλονται τόσα εκατομμύρια και χιλιάδες ημέρες ρεπό και αδειών? Πότε θα τα πάρει, πότε θα ξεκουραστεί ο Έλληνας πυροσβέστης? Ήδη αντιπυρική περίοδος μπήκε από αυτές τις μέρες δυνατά, λόγω και της καύσης των αγροτικών καλλιεργειών, των κλαδιών κτλ. Αλλήμον, αυτή είναι η δουλειά μας και αυτό πρέπει να κάνουμε. Αλλά κάποια στιγμή πρέπει και ο Έλληνας πυροσβέστης να ξεκουραστεί, να πάρει τον αναγκαίο χρόνο ανάπαυσης, όπως προβλέπεται από το Σύνταγμα, και να αφιερώσει λίγο χρόνο στην οικογένειά του και στα παιδιά του. Στην πρόταση, κύριε Μπάρκα, για τους εποχιακούς, επαναλαμβάνω, εάν και εφόσον τα χρονικά περιθώρια δεν δίνουν το δικαίωμα μιας έγκαιρης προκήρυξης, τότε να γίνει μια ανανέωση των ήδη έμπειρων 2.500 εποχικών συναδέλφων για να ρηχτούν κατευθείαν στις μάχες που έπονται από εδώ και πέρα. Όσον αφορά την υποστελέχωση, το ανέφερα με αφορμή και την περιοδία μου στη Λακωνία. Όλοι οι πυροσβεστικοί σταθμοί αυτή τη στιγμή και οι υπηρεσίες της χώρας έχουν τεράστιο πρόβλημα στην υποστελέχωση. Και εξαιτίας της υποστελέχωσης έχουμε το πολύ μεγάλο φαινόμενο της υπερεργασίας, και μάλιστα απλήρωτης, του Έλληνα πυροσβέστη. Για τη μέριμνα μπορώ να πω ότι τα τελευταία χρόνια έχουν γίνει πολύ σημαντικά βήματα βελτίωσης. Υπάρχουν φυσικά περιθώρια βελτίωσης ακόμα, αλλά νομίζω